στο μονοπάτι του Αγίου Παϊσίου. Οξιά. Πάμε στη μονή του Αγίου, στο κελί του Αγίου Παϊσίου. Το λέει. Είναι φιλαράκι, το μόνο νερό που μπορεί να πεις, ούτε καν στις καριές, αυτό που είδε που τρέχει εκεί στην πλατεία δίπλα. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Λοιπόν, το μόνο που μπορεί να πεις, έχει απάνω ψηλά, έχει κάτι βρύσες, ψηλά όμως. Μπράβο. Η Βύρον είναι εδώ κοντά δηλαδή. Η Βύρον είναι τώρα. Εδώ κοντά είναι. Στην ουσία από αυτό το μονοπάτι. Ναι, από εδώ Τραβάς όλο το μονοπάτι κάτω. γράφει Βύρον εκεί. Ναι. Και αυτό είναι η Βύρον, ναι. Εδώ. Το πας τώρα και είναι... Εγώ πρέπει να είχα. Πώς, 2-3 ώρες δρόμο είναι. Είναι από εδώ από την Παναγούδα. Από εδώ τώρα αν ανεβείς, σε βγάζει καριές. Από πού? Τότε το περάσαμε, αυτό το ποταμάκι το πέρασαμε. Εσύ ήσουν ανάποδα την άλλη φορά ρε Μόκο, γι' αυτό μπερδεύτηκες. Ναι. Γι' αυτό μπερδεύτηκες. Να βγουν και τα ξωτικά τώρα. Μαλάκα τώρα δεν υπάρχει τώρα αυτό το. Όχι, είναι φανταστικό. Είναι φανταστικό. Όχι, είναι απίστευτα ωραίο το μονοπάτι. Μόκο. Δεν το συζητάμε Σε λέω ή με λες? Δεν με βλέπεις που σε βλέπω, δεν με λες που σε λέω. Το μονοπάτι είναι κάτι καλά. Έχει κάνει Παναγούδα εδώ. Παναγούδα, εγώ πέρασα, γιατί έκανα φύγει εδώ. Έχει εδώ, κανένα. Σκυλί! Σκυλί! Γεια! Θα μας αφήσεις να περάσουμε. Σκυλί! Φτάσαμε στην Παναγούδα, στο κελί του Αγίου Παϊσίου.